Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε την κλήρωση και ο Στάθης έχει φέρει μαζί του ρίζες από... Έκοψα ένα ραμπανάκι τώρα, ας πούμε, που ήμουν πριν. Και σε λιμάκι και διάφορα. Έτσι έγινε μία μέση. Έτσι, σαν μια γλαστρούλα. Έχω και εγώ μια φοράκι από σολανόδεντρο. Για όσους τους ενδιαφέρουν να κάνουμε στην κλήρωση, να πω ότι οι τρεις φίλες μας, η Πέμπτη τώρα και η Αναστασία, για να προλάβει το μετρό. Το ίδιο και η φίλη μας η Μαρία, έχουν αφήσει τους κλήρους τους, έτσι. Να τους κληρώσουμε και η φίλη μας η Αιρετή που μένει στους προετοιμασμένους καρατές και να φύγει νωρίτερα. Λοιπόν, κύριε Γιάννη, θα μας βοηθήσετε λίγο με την κλήρωση. Έχουμε λοιπόν τις τρεις κλήρους, τους τρεις μάλλον κλήρους, που μας άφησαν οι φίλες μας. Μισό λεπτό, κύριε Γιάννη, να πούμε το εξής. Ξεκινάμε τη ζωντανή μετάδοση και έχω υποσχεθεί και στον παραγωγό από την Κρήτη και στις δύο τις φίλες της επιχειρηματίες ότι θα βγούμε ζωντανά, αλλά και στον πρώτο τον παραγωγό. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει τη μετάδοση. Λοιπόν, να πούμε ότι το πρώτο δώρο που πληρώνουμε είναι από την υπέρεια γη του κυρίου Θανάση Ανδρεόπουλου, ο οποίος έχει όσπρι από τα Φάρσαλα. Μας έχει δωρήσει λοιπόν 1 κιλό φασόλια και 1 κιλό φακές. Θα πληρώσουμε λοιπόν τα πρώτα για τα φασόλια, κύριε Γιάννη. Ξεκινάμε. Το υπαρχόν 6. Ο αριθμός 6. Έχει γραμμούλα από κάτω, δεν έχει. Ναι, είναι της φίλης της Μαρίας που έφυγε. Η Μαρία λοιπόν κέρδισε τα όσπρια και έφυγε πριν από 1 λεπτό. Δεν ξέρω αν την προλαβαίνει. Δεν φωνάξω. Λοιπόν, ωραία. Αυτά τα φασόλια λοιπόν πάνε στη φίλη τη Μαρία. Θα πρέπει να τις τα δώσουμε από κοντά. Αυτά να τα κάνουμε κάτι που γίνεται. Λοιπόν, πάμε να πληρώσουμε τώρα 1 κιλό φακές από την υπέρεια γη. Το 19. Το 19 είναι. Μήπως κάποια φίλος έχει το 19. Έχει κάποιος το 19. Υπάρχει εδώ. Προχωράμε. Ναι, προχωράμε στο επόμενο. Το 8. Το 8. Έχει κάποιος το 8. Τον αριθμό 8. Υπάρχει μάλλον όχι. Όχι, δεν υπάρχει. Το 15. Το 15. Είναι της αρετής που έφυγε. Έλα. Μπράβο. Αυτή που φύγανε είναι τυχαία. Είδες αυτό το πνιγούρι, έπρεπε να φύγει και κανένας άλλος. Πώς θα βρεθούμε. Τώρα, να περάσουμε στα επόμενα, θα πληρώσουμε 2 πεντόλιτρα ελαιόλαδο ζωής, μάλλον από το ελαιόλαδο ζωής, συγγνώμη, του κυρίου Μανώλη Χατζηδάκη από την Κρήτη. Χάρισε λοιπόν για την κλήρωση 2 πεντόλιτρα αγνό παρθένο ελαιόλαδο, κορονέλικης ποικιλίας. Θέλω να πω και το εξής, το οποίο δεν το είπα και πριν, θα μου επιτρέψετε να το πω στο τέλος για τον κύριο Ανδρεόπουλο. Είμαστε στον κύριο Χατζηδάκη. Ο κύριος Χατζηδάκης έχει σελίδα στο Facebook, η οποία λέγεται Ελαιόλαδο Ζωής. Θέλω να τον συγχαρώ γιατί για το Πάσχα δώρισε δωρεάν ελαιόλαδο σε αρκετό κόσμο. Αν δεν απατώ με 10 οικογένειες, 10 άτομα κέρδισαν 50 λίτρα ελαιόλαδο. Πιστεύω ότι το θυμάμαι σωστά. Και παρόλο που έκανε το πασχαλινό του δώρο που το κάνει κάθε χρόνο, του ζήτησα να δωρήσει και για την ομάδα μας, για την κλήρωση και δώρισε άλλα 10 λίτρα.
Αυτό είναι αξιέπαινο, δεν το κάνουν όλοι. Λοιπόν, να πω ότι είναι τηλέφωνο επικοινωνίας με τον κύριο Μανώλη Χατζηδάκη στην Κρήτη, με το ελαιόλαδο ζωής, είναι 694-894-6882. 2 λοιπόν 5 λίτρα δώρο. Πάμε να κληρώσουμε το πρώτο, κύριε Γιάννη. Το υπαριθμό 24. Το 24 είναι. Έχει κάποιος το 24. Υπάρχει το εγώ, 24. Ναι. Ναι, και απλά μπήκα στη σελίδα ελαιόλαδο ζωής και... Για να το δεις. Πολύ ωραία. Ελένη, κέρδισες 5 λίτρα. Ελαιόλαδο ναι. ζωής. Α, δεν το Τώρα, πιστεύω. να σου πω πώς θα γίνει αυτό. Επειδή ο κ. Χατζηδάκης είναι από την Κρήτη, δεν είναι εδώ, να το εξηγήσω αυτό. Ο κ. Ανδρεόπουλος στα Όστρια κατεβαίνει και κάνει διαδρομή στην Αθήνα. Ναι. Ο κ. Χατζηδάκης δεν κάνει. Επομένως, το μόνο, έπρεπε να το πω στην αρχή, που θα επομιστούν οι κερδισμένοι είναι τα έξοδα αποστολής. Αλίμονο, εννοείται. Ναι, το είπες, αλλά κανένα πρόβλημα. Αλίμονο. Δεν φτάνει που κερδίσαμε. Δεν θα από το πληρώσουμε. ελαιόλαδο ζωής, στην Ελένη. Εντάξει, ναι, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε να κληρώσουμε το δεύτερο πεντόλιτρο από το ελαιόλαδο ζωής. Αφού το... Είδες, Ναι. κοίτα να δεις, ρε, πως το έφερε η μοίρα. Ήμουνα στη σελίδα, ας πούμε. Το υπαριθμό 5. Το 5. Ο αριθμός 5. Ναι. Υπάρχει το 5. Έχει κάποιος τον αριθμό 5. Όχι. Πάμε στο επόμενο. Καλά. Ήταν οι κύριοι παραπάνω, γιατί πιστεύω ότι θα είμαστε οι περισσότεροι. Έτσι, γι' αυτό γίνεται. Το υπαριθμό 29. Το 29. Έχει κάποιος το 29. Υπάρχει το 29. Όχι. Ξανά, κύριε Γιάννη, θα σας παιδέψουμε. Δεν πειράζει. Αρκετή ώρα. Χαίρομαι εγώ να πες. Το υπαριθμό 48. 48. Το 48 υπάρχει. Όχι. Δεν υπάρχει. Το υπαριθμό 28. Το 28. Το 28 έχετε. Πολύ ωραία. Κερδίσατε λοιπόν το δεύτερο πεντόλιτρο από το ελαιόλαδο ζωής. Καλοφάγωτο να είναι. Να πω και το εξής, να μην το ξεχάσω. Οι κερδισμένοι θα πρέπει να μου δώσετε τα στοιχεία σας. Το ονοματεπώνυμο μόνο χρειάζομαι. Για να ενημερώσω εγώ και τον κύριο Χατζηδάκη και τους άλλους. Τους επιχειρηματίες ποιοι κέρδισαν τα δώρα, έτσι. Θα τους ενημερώσω για να γνωρίζουν. Και μετά θα επικοινωνήσετε μαζί τους. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο, κύριε Γιάννη. Πάμε λοιπόν τώρα να κληρώσουμε μία κούπα με φωτογραφία της αρεσκίας του κερδισμένου ή της κερδισμένης από το κατάστημα Litzart της φίλης μας της Λίτσας. Η Λίτσα έχει κατάστημα εδώ στο Εγάλεο. Επομένως μπορείτε να πάτε και απευθείας να παραλάβετε το δώρο σας. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 216 003 6015. Έβγαλα το 13. Ωραία. Το 13. Έχει κάποιος το 13? Το 13 δεν υπάρχει, Όχι, πάμε στο επόμενο. Το υπαριθμό 34. Το 34. Έχει κάποιος το 34? Δεν υπάρχει ούτε το 34. Το 31. 31. Πολύ ωραία. Κερδίσετε την κούπα. Το κατάστημα Litzart. Αν δεν μπορείτε να την παραλάβετε, γιατί νομίζω ότι έχετε έρθει από μακριά. Θα συνεργαστείτε με το κατάστημα έτσι για να σας το στείλουμε box now. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο. Πάμε να πληρώσουμε από το κατάστημα Ομορφοπωλείο της φίλης της Κατερίνας Ανταμούρη ένα μεταλλιόν, ένα κολλιέ δώρο δίνει. Τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 2644 024030. Η Κατερίνα έχει και σελίδα στο Facebook, το οποίο επίσης λέγεται το Ομορφοπωλείο και μία παρένθεση, κύριε Γιάννη, και το κατάστημα Litzart έχει σελίδα στο Facebook. Πάμε να κληρώσουμε από το Ομορφοπωλείο το δώρο. Το υπαριθμό 45. Το 45. Έχει κάποιος το 45?
Όχι, δεν υπάρχει. Το υπαριθμό 39. Το 39, υπάρχει το 39. Ούτε το 39. Το υπαριθμό 23. Το 23. Έχει κάποιος το 23. Το 23 όχι. Εγώ απαγορεύεται να είμαστε χέμητοι. Γι' αυτό βάλαμε εσάς, ναι. Το 49. 49. Το 49 είχα κάνει 50 κλήρους. Γι' αυτό, αλλά ήμασταν λιγότεροι, οπότε κληρώνουμε συνέχεια. Δεν ανοίγει. Αυτό μάλλον θα κερδίσει, κύριε Γιάννη, για να δυσκολεύεται. Μάλλον. Το 35. Το 35. Κυρία. Έχετε εσείς το 35? Να το δείτε λιγάκι να μας πείτε σίγουρα. Το 35, έτσι. Πολύ ωραία. Κερδίσατε το μεταγιόν από το κατάστημα Μορφοπωλείο. Λοιπόν, έχουμε τώρα η ομάδα μας, οι αδέσμευτοι πολίτες, κληρώνουν δώρο 1 κιλό φακές από την Υπέρεια Γη. Και αυτό μάλλον θα κερδίσει να δυσκολεύεται. Κάτι τέτοιο καταλαβαίνω. Το 50. Το 50. Έχει κάποιος το 50? Τον αριθμό 50? Όχι. Προχωράμε. Το 20. Το 20. Έχει κάποιος τον αριθμό 20? Το 20? Όχι. Όχι. Το 16. Το 16. Έχει κάποιος... Ωραία. Πολύ ωραία, Στέφανε. 1 κιλό φακές, λοιπόν. Λοιπόν, μόνο θα με επιτρέψετε να πω τα στοιχεία του κυρίου Θανάση Ανδρεόπουλου από την Υπέρεια Γη, ο οποίος δώρισε το 1 κιλό φασόλια και 1 κιλό φακές. Λοιπόν, ο κύριος Ανδρεόπουλος έχει σελίδα στο Facebook, η οποία λέγεται Υπέρεια Γη. Τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 694-998-8115. Θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά, γιατί εμείς αγοράσαμε σαν ομάδα όσπρια από εκείνον και όταν του είπα ότι θέλουμε την κλήρωση, προσφέρθηκε αμέσως ο άνθρωπος, ήταν ο πρώτος που ενδιαφέρθηκε να δώσει 1 κιλό φασόλια και 1 κιλό φακές. Δώρο στην εκδήλωση. Να τους ευχαριστήσουμε όλους, και τον κύριο Ανδρεόπουλο από την Υπέρεια Γη και τον κύριο Κατζηδάκη από το Ελαιόλαδο Ζωής και το κατάστημα Λιτσάρτ, έτσι εδώ στο Εγάλεο, για την Κούπα και το Μορφοπωλείο Κατερίνα Σανταμούρη. Τους ευχαριστούμε πολύ όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα μας δώσει το Κωνσταντής, θα μοιράσει σε όποιον θέλει, φέρει. Το είπαμε και πριν κάποιες ριζούλες και έχω και κάποια σποράκια από σολενόδεντρο. Έχω 5 σακουλάκια με 3 σποράκια το καθένα. Αν ενδιαφέρεστε, ελάτε να σας δώσω τα σποράκια και να σας δώσω και ο Στάθης τις ρίζες. Η Νικολέτα εδώ έχει φέρει σπόρους να δώσει σε όποιον θέλει. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Θα μας δώσει λοιπόν και η φίλη Νικολέτα σποράκια. Να ευχαριστήσουμε πολύ εσένα, Άγγελε, για άλλη μια φορά. Να ευχαριστήσουμε και τον Στάθη, τον Ξανθόπουλο που ήταν και εκείνος απόψε εδώ και όλους εσάς που μείνατε υπομονετικά τόση ώρα. Μην ξεχάσουμε οι κερδισμένοι να έρθετε να μου δώσετε το ονοματεπώνυμο για να ειδοποιήσω τους παραγωγούς και τους επιχειρηματίες. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, όλες και σε όλους.